Ανώτατοι αξιωματούχοι των μυστικών υπηρεσιών ανέκριναν τον ταγματάρχη για τις συνθήκες κάτω από τις οποίες κατόρθωσαν οι κενιάτες πράκτορες να απαγάγουν τον Κούρδο ηγέτη και τελικά να βρεθεί στα χέρια της ΜΙΤ και στα κελιά του νησιού Ήμραλη. Παρουσιάσαμε χθες το βιβλίο του αείμνηστου Μιχάλη Κωσταράκου, του στρατηγού, στην Θεσσαλονίκη, στην Λέσχη Αξιωματικών Φρουράς Θεσσαλονίκης. Αν μη τι άλλο, αποδώσαμε τον οφειλόμενο φόρο τιμής στον άνθρωπο που υπηρέτησε την πατρίδα ευόρκος. Ήταν ένας αξιωματικός που αποτελούσε και συνεχίζει να αποτελεί πρότυπο για πολλούς αξιωματικούς σε μια εποχή που όλα είναι σε μια κατάσταση ρευστότητας, ρευστοποιούνται έννοιες, ιδέες, πρότυπα, μας προβάλλουν άλλα πρότυπα. Το να προβάλλουμε ανθρώπους οι οποίοι είναι και τα πρότυπα που απαιτούν οι εποχές και ίσως απαιτήσουν, νομίζω ότι είναι και μια εθνική υποχρέωση. Άρα αποδώσαμε τον οφειλόμενο φόρο τιμής στον Μιχάλη Κωσταράκο και θεωρώ ότι υπερασπιστήκαμε, αν θέλετε, και τα εθνικά μας συμφέροντα όπως αυτά εκφράζονται ή υποστηρίζονται από τις ένοπλες δυνάμεις της πατρίδας μας. Τώρα, ένας φίλος σας είπα προχθές, χθες δεν κάναμε εκπομπή γιατί είχαμε τον κύριο Κωσταράκο, τον αείμνηστο Κωσταράκο, την εκπομπή του, σας υποσχέθηκα να διαβάσω ένα σχόλιο, ένα σημείωμα που έστειλε ένας φίλος της εκπομπής από τη Γερμανία και σχετίζεται με το δημογραφικό αλλά και με την λειτουργία των ελληνικών διπλωματικών αρχών, αλλά και το πλαίσιο που υπάρχει, γιατί δεν φταίνε και οι διπλωματικές αρχές, το πλαίσιο ορίζεται από τα κεντρικά. Χαίρετε κύριε Καλεντερίδη, ονομάζομαι Αθανάσιος Ζέλκας. Μπορείτε να αναφέρετε το όνομά μου ελεύθερα. Είμαι αυτή τη στιγμή κάτοικος του εξωτερικού και συγκεκριμένα ζω στη Γερμανία. Πριν λίγες ημέρες κάνατε μία εκπομπή για το πρόβλημα της υπογεννητικότητας. Θα σας εξηγήσω πώς το ελληνικό κράτος, το ελληνικό το έχει με εισαγωγικά, σε τιμωρεί επειδή γεννήθηκες Έλληνας. Θα σας εξηγήσω τι ακριβώς ζητά το ελληνικό, πάλι σε εισαγωγικά, προξενείο της Στουτγκάρδης, ώστε να μπορέσω να κάνω δήλωση του νεογέννητου παιδιού μου. Σας παραθέτω τον σύνδεσμο του προξενείου ώστε να δείτε με τα μάτια σας τα δικαιολογητικά που ζητούν. Και εδώ υπάρχει ένας σύνδεσμος που είναι του Υπουργείου Εξωτερικών, γράφει Γερμανία, ληξιαρχείο, δηλώσεις γέννησης, βαπτίσεις κλπ. Μπορείτε να την ψάξετε και να βρείτε. Για τέκνο που γεννήθηκε εκτός γάμου και ο πατέρας του το έχει αναγνωρίσει, για τη δήλωση γεννήσεως τέκνου απαιτούνται τα εξής δικαιολογητικά. Πρώτον, αυτοπρόσωπη παρουσία του Έλληνα γονέα. Δεύτερον, τα διαβατήρια ή οι ταυτότητες των γονέων. Τρίτον, η ληξιαρχική πράξη γεννήσεως των γερμανικών αρχών με την επισημείωση της Σύμβασης της Χάγης αποστάιλ μεταφρασμένη στην ελληνική, εφόσον η μητέρα είναι αλλοδαπή, ή χωρίς αποστάιλ εφόσον η μητέρα είναι Ελληνίδα. Τέταρτον, πράξη αναγνωρίσεως του τέκνου στην αρμόδια γερμανική αρχή, η οποία θα συνοδεύεται από την πράξη συνενέσεως της μητέρας. Στις ανωτέρω πράξεις θα πρέπει να έχει τεθεί η επισημείωση της Σύμβασης της Χάγης, να έχουν μεταφραστεί από ορκωτό μεταφραστή της περιφέρειας της αρμόδιας προξενικής αρχής, του οποίου το γνήσιο της υπογραφής θα πρέπει να έχει επικυρωθεί από την τελευταία, από την προξενική αρχή. Πέμπτον, σε περίπτωση που η μητέρα είναι αλλοδαπή, απαιτείται πιστοποιητικό οικογενειακής κατάστασης ή βεβαίωση αγαμίας κατά το χρόνο γέννησης του παιδιού από την αρμόδια γερμανική αρχή. Στις ανωτέρω πράξεις θα πρέπει πάλι το αποστάιλ. Έκτον, πιστοποιητικό οικογενειακής κατάστασης του Έλληνα γονέα από το Δήμο εγγραφής στην Ελλάδα αναζητείται αυτεπαγγέλτος από την προξενική αρχή. Πάλι καλά. Κόστος υπηρεσίας. Για τη δήλωση 10 ευρώ.
Για κάθε αντίγραφο 10 ευρώ. Για κάθε απαιτούμενη επικύρωση γνήσιου υπογραφής ορκωτού μεταφραστή 30 ευρώ. Για την αίτηση καθορισμού ηθαγένειας του τέκνου εκτός γάμου Έλληνα και Ολλανδαπής 100 ευρώ. Σχετικές φόρμες υπάρχουν. Πριν εξηγήσω την περιγραφή του παραλογισμού, θα σας ενημερώσω ότι η σύντροφός μου είναι Αρμένισσα με γερμανική υπηκότητα. Και η Αρμενία ξέρουμε ότι είναι φιλική χώρα προς την Ελλάδα. Ξεκινάμε. Στην παράγραφο 3, 4 και 5 που αναφέραμε, ζητούν να τους δώσω τα γερμανικά έγγραφα μεταφρασμένα με σφραγίδα αποστάιλ. Στην πράξη σημαίνει ότι θα πρέπει να πληρώσω για κάθε σελίδα μετάφρασης 30 ευρώ, σύνολο 90 ευρώ. Και έπειτα άλλα 40 ευρώ για κάθε σφραγίδα αποστάιλ, σύνολο 120 ευρώ. Δηλαδή 90 συν 120 συν 100 το παράβολο για καθορισμό ηθαγένειας 310 ευρώ. Συν μεροκάματα που θα χαθούν ώστε να μαζευτούν τα προαναφερθέντα έγγραφα, δηλαδή μπορώ να υπολογίσω ότι θα κοστίσει 450 με 500 ευρώ η απλή δήλωση γέννησης του παιδιού. Ρώτησα γιατί τα θέλουν μεταφρασμένα τα γερμανικά έγγραφα. Η απάντηση ήταν ώστε να μπορέσουμε να τα διαβάσουμε. Και ξαναρώτησα, δεν μιλάτε γερμανικά? Είστε δηλαδή προξενείο της Ελλάδας σε έδαφος της Γερμανίας και δεν ομιλείτε τη γερμανική γλώσσα? Τι σοϊ προξενείο είναι αυτό? Με τι κριτήρια σας έχουν διορίσει? Τέλος πάντων, δεν θέλετε να ξέρετε τη συνέχεια, μάλλον τσακώθηκε. Τώρα ας περιγράψουμε το γερμανικό κράτος. Στην παράγραφο 4 το έγγραφο της αναγνώρισης τέκνου και το έγγραφο συνένεσης της μητέρας εκδίδεται αυτόματα από το γερμανικό κράτος δωρεάν. Η αναγνώριση τέκνου γίνεται αυτόματα δίχως καν αίτηση. Δηλαδή το παιδί για το γερμανικό κράτος με το που γεννήθηκε παίρνει γερμανική υπηκότητα και εφόσον λέει ο πατέρας ή η μητέρα θέλει να δώσει και τη δικιά του ηθαγένεια, μπορεί να το κανονίσει με το εκάστοτε προξενείο δίχως κανένα πρόβλημα για το γερμανικό κράτος. Εν ολίγης πήγα, έβαλα γερμανική ταυτότητα στο νεογέννητο μέσα σε 20 μέρες με τελικό κόστος 22,5 ευρώ δίχως να πάω σε καμία υπηρεσία και χωρίς να χάσει και μεροκάματο. Η παραλαβή έγινε από εμένα αφού πρώτα η υπηρεσία εκδόσεως ταυτοτήτων με ενημέρωσε με γράμμα ότι η ταυτότητα είναι έτοιμη, έλα να την πάρεις. Όχι πάνε, ρώτα, έλα να κοίτα, δεν είναι ακόμα, δεν έχει τέτοια. Δηλαδή με άλλα λόγια, γερμανική ταυτότητα 22,5 ευρώ, ελληνική ταυτότητα 500 ευρώ εάν όλα πάνε καλά. Λέει τώρα, δεν θα συζητήσω την εικόνα του προξενείου. Το κουδούνι είναι κολλημένο με ζελοτέιπ και γραμμένο με στυλό ελληνικό προξενείο στα γερμανικά. Δηλαδή, μπήκα στο μανάβικο του Μπαρμπαμίτσο και του ζήτησα να με βάλει 2 κιλά ντομάτες. Θα προσπαθήσω να περάσω από το προξενείο τις επόμενες μέρες ώστε να σας αποστείλω φωτογραφίες της κατάντιας. Λοιπόν, τι να πω τώρα εγώ? Να σας πω κάτι. Όταν οι υπηρεσίες μας ζητούν διάφορα πιστοποιητικά, οφείλουν οι υπηρεσίες να τα βρούνε. Κράτος είναι, κράτος από κράτος. Γιατί βάζεις τον πολίτη να πηγαίνει να τρέχει με χαρτιά, να παρακαλάει τον ένα, να μην είναι εκεί ο ένας? Γιατί? Ο πολίτης απευθύνεται σε μια κρατική υπηρεσία. Ό,τι αφορά λοιπές κρατικές υπηρεσίες θα πρέπει να τα ζητάει η συγκεκριμένη υπηρεσία. Τι κόλπα είναι αυτά να ταλαιπωρείται ο πολίτης? Αλλά ξέρουμε γιατί γίνονται αυτά. Πάμε να δούμε τώρα τα της επίσκεψης Φιντάν. Δεν θα μακρηγορήσουμε γι' αυτό, απλά θέλω να σας πω το εξής. Ακούστε, επειδή ακούστηκε δημοσίως από την κυρία Μπακογιάννη το Αιγαίο δεν είναι ελληνική λίμνη, είπε διάφορα. Γιατί πρέπει να προβαίνουμε ή να καταφεύγουμε σε χαρακτηρισμούς? Το Αιγαίο είναι αυτό που είναι. Δηλαδή είναι η Ελλάδα, είναι τα ελληνικά νησιά μέσα στο Αιγαίο και είναι ελληνικό το Αιγαίο στο βαθμό που έχουμε σε αυτό εθνική κυριαρχία, δηλαδή νησιά και χωρικά ύδατα, και από εκεί και μετά έχουμε δυνητικά κυριαρχικά δικαιώματα τα οποία για να διασφαλιστούν ακόμα και εδώ έξω από το Φάληρο ή έξω από τη Σαλονίκη μετά τα 6 μίλια ή έξω από τις ακτές της Πιερίας της Λάρισσας, εκεί δεν μπορούμε να ασκήσουμε κυριαρχικά δικαιώματα διότι δεν έχει καθοριστεί η όριος γραμμή στο Αιγαίο που
τελειώνουν τα δικά μας κυριαρχικά δικαιώματα και πού αρχίζουν τα τουρκικά. Οπότε και αυτό γκριζαρίστηκε επίσημα από το 1976 με το πρωτόκολλο της Βέρνης και το 1987 με την κρίση, παρότι τη χειριστήκαμε καλά σε επιχειρησιακό επίπεδο και σε πολιτικό ίσως μέχρι ένα βαθμό, ο Ανδρέας Παπανδρέου στον Νταβός που ακολούθησε στην ουσία δέχθηκε ότι το πρωτόκολλο της Βέρνης είναι σε ισχύ. Τι λέει το πρωτόκολλο της Βέρνης? Ότι μέχρι να υπογραφεί το συνυποσχετικό μεταξύ Κωνσταντίνου Καραμαλή και Ντεμιρέλ, μέχρι να υπογραφεί συνυποσχετικό και να παραπεμφθεί το ζήτημα της οριοθέτησης στην Χάγη, σε εύλογο χρονικό διάστημα, είναι η αλήθεια το λέει, οι δύο πλευρές, Ελλάδα και Τουρκία, θα αποφύγουν να κάνουν έρευνες ή γεωτρήσεις πέραν των 6 ναυτικών μιλίων, πέραν των χωρικών υδάτων. Αυτό δεσμευτήκαμε και στην ουσία αυτό ισχύει και σήμερα στην πράξη, αφού δεν κάνουμε βήμα. Τώρα, από εκεί και μετά είναι εκρεμές το ζήτημα της επέκτασης των χωρικών υδάτων στα 12 ναυτικά μίλια. Η Ελλάδα είναι η μοναδική χώρα στον κόσμο που δεν έχει κάνει χρήση αυτού του δικαιώματος, το οποίο δικαίωμα όταν το κάνει χρήση, αντί εμείς να το υπερασπιζόμαστε ότι έχουμε υποχρέωση να κάνουμε χρήση αυτού του δικαιώματος, οι ίδιοι εμείς το τορπιλίζουμε λέγοντας ότι αν γίνει 12 μίλια τότε το Αιγαίο μετατρέπεται σε ελληνική λίμνη. Συγγνώμη, τώρα υπάρχει κανένα λόγος να το πει κανείς αυτό? Ας τον Τούρκο να το λέει. Ο Έλληνας γιατί να το πει? Ό,τι μετατρέπεται, μετατρέπεται. Κάνουμε κάτι παράνομο? Προσέξτε τι προσθέτουν σε αυτό. Ότι δεν μπορούμε εμείς, μια ναυτική χώρα που είμαστε υπέρ της ελευθεροπλοείας, σωστό, να δημιουργούμε προσκόμματα στην ελευθεροπλοεία άλλων χωρών στο Αιγαίο, διότι όταν επεκταθούν τα χωρικά ύδατα στα 12 μίλια, τότε μπαίνουν προσκόμματα στην ελευθεροπλοεία. Είναι αλήθεια, γιατί μου στείλανε ένας φίλος από το πολεμικό ναυτικό αξιωματικός, μου στείλε διάφορα κείμενα που αφορούν περί της ασφαλούς διέλευσης. Ο κύριος Αποστολάκης είχε πει ότι η ασφαλή διέλευση αφορά μόνο τα πολεμικά πλοία. Δεν είναι έτσι. Αφορά και τα εμπορικά πλοία. Εν πάση περιπτώσει, ξεπερνέται και αυτό το πρόβλημα. Η Ελλάδα προχωράει, αφού επεκτείνει, ταυτόχρονα με την επέκταση προχωράει στον καθορισμό διαδρόμων ασφαλούς ναυσιπλοείας. Δηλαδή, σε αυτούς τους διαδρόμους, ευρύς διάδρομοι, που θα μπορούν να περνούν άνετα τα πλοία και από Τουρκία, όπου φράσεται από τις ακτές προς το κεντρικό Αιγαίο, αλλά και από τα Δαρδανέλια προς το νότον ή από το νότο προς τα Δαρδανέλια. Αφήνουμε λοιπόν πολύ μεγάλους διαδρόμους, όπου εκεί έχουμε δεσμευτεί ότι δεν θα κάνουμε χρήση των δικαιωμάτων που μας δίνεται όσον αφορά την ελευθεροπλοεία για έλεγχο πλοίων διερχομένων από αυτή την περιοχή, εμπορικών πλοίων. Άρα, αφού υπάρχει αυτή η λύση, και γνωρίζω ότι το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών τη δεκαετία του 90 και αρχές της δεκαετίας του 2000 αυτό το σχέδιο το είχε έτοιμο με τους διαδρόμους και δεν θα υπήρχε κανένα πρόβλημα. Έρχονται λοιπόν και μας λένε ότι ξέρεις, δεν είναι μόνο η Τουρκία, είναι και οι χώρες του Ευξήνου Πόντου που έχουν λιμάνια και αφού περνούν τα στενά είτε του Βοσπόρου είτε των Δαρδανελίων δεν θέλουν να έρχουν άλλα εμπόδια στο Αιγαίο, άρα το κάνουν πιο δύσκολο. Ορίστε, αυτή είναι η λύση. Άρα γιατί μιλάτε για ελληνική λίμνη και τορπιλίζετε έτσι το δικαίωμα, εμείς οι ίδιοι, το δικαίωμα της Ελλάδας να επεκτείνουμε στα χωρικά ύδατα, και έτσι όλα αυτά τα χρησιμοποιείτε και ως φερετζέ στο φοβικό σύνδρομο ή σε καμιά συμφωνία που έγινε κάτω από το τραπέζι με την Τουρκία, ότι δεν πρόκειται ποτέ εμείς να κάνουμε τα 12 μίλια, τα χωρικά ύδατα να τα επεκτείνουμε στα 12 μίλια. Αυτή είναι η κατάσταση όπως ακριβώς την έχω πει, και πιστεύω ότι όσο η Ελλάδα δεν επεκτείνει τα χωρικά της ύδατα και δίδει ευήκο νους στον έναν και στον άλλον, εννοώ τους απ' έξω, τόσο υπονομεύει όχι μόνο
υπονομεύει το ίδιο της το μέλλον. Διότι στο Αιγαίο θα κριθεί το μέλλον της πατρίδας μας. Διότι στο Αιγαίο θα κριθεί το μέλλον της πατρίδας μας. Πάμε τώρα. Μας λένε, καταρχάς έρχεται ξανά 2-3 του μηνός, μετά από ένα μήνα, ούτε ένα μήνα, έρχεται ξανά εδώ ο Φιντάν. Μας λένε ότι τελικός στόχος είναι το θέμα να υπογράψουμε συνυποσχετικό. Εμείς δεν θα μείνουμε σταθεροί, περιμένουμε την Τουρκία να υποχωρήσει. Ήρθε εδώ ο Φιντάν, μας είπε συνολικά όλα. Όλα τα προβλήματα, λέει, τις διεκδικήσεις του, τις ονομάζει προβλήματα. Είναι αλληλένδετα, άρα δεν υπάρχει ένα θέμα. Δεν υπάρχει ολιστικό δηλαδή. Συνολικά, για συνολική λύση θα τα πάμε όλα τα θέματα στη Χάγη, αν δέχεστε, και από εκεί και μετά ό,τι αποφασίσει το δικαστήριο. Λέει. Και ποια είναι το συνολικό? Ακούστε εδώ, γιατί έκατσα και τα κατέγραψα. Λοιπόν, συνολικά, καταρχάς η Ελλάδα να αποσύρει την επιστολή που έχει στείλει ο Βενιζέλος στο Διεθνές Δικαστήριο, με την οποία επιστολή δεν αναγνωρίζει δικαιοδοσία στο Διεθνές Δικαστήριο να κρίνει θέματα εθνικής κυριαρχίας και εθνικής άμυνας. Δηλαδή το θέμα του εύρους των χωρικών υδάτων να μην το κρίνει το δικαστήριο, αλλά και το θέμα της αποστρατικοποίησης. Λέει, πάρτε το αυτό πίσω. Όρος είναι αυτό. Πάμε παρακάτω. Δέσμευση να υπάρχει στο συνυποσχετικό να έχει τελειώσει το θέμα των 12 μιλίων, λέει. Τρίτον, να υπάρχει ρύθμιση για 6 και 10. Δηλαδή 6 στη θάλασσα, έχουμε 10 στον αέρα. Να υπάρχει ρύθμιση, να πάει, το 10 να πάει 6. Αυτό ξέρετε τι σημαίνει, το έχουμε ξαναπεί. Το 10 είναι εθνική κυριαρχία της Ελλάδας. Εθνική κυριαρχία, σαν να έχουμε έδαφος δηλαδή. Όποιος πάει το 10 στο 6 έχει παραβιάσει το Σύνταγμα, έχει προδώσει τη χώρα. Είναι αυτό ξεκάθαρο, δεν το συζητάμε. Δεν το συζητάμε. Όποιος και να το υπογράψει, ό,τι φερετζέ νομιμοποίησης και να δώσουν οι πολιτικοί στη Βουλή είναι εθνική προδοσία. Σαν να παραδίδεις έδαφος στον εχθρό. Δηλαδή, επειδή θα υπογράψουν 180 βουλευτές, σημαίνει ότι αυτό, επειδή είναι νομιμοφανές, σημαίνει ότι δεν είναι εθνικό έγκλημα? Όχι παιδιά, όχι. Και αυτό λάβετε το καλά υπόψη σας, όπως είπε και ο κύριος Ροζάκης. Λέει, η άριστη λύση θα είναι να είναι όλα 10. 10 πάνω, 10 κάτω. Όχι 6 κάτω, 6 πάνω. Έτσι. Μας λένε λοιπόν ότι και αυτό δεν πρόκειται να το δεχτούν. Πάμε παρακάτω. Αφού ισχύει το κάζους μπέλι είναι, αποτελεί αιτία πολέμου οποιαδήποτε επέκταση πέρα από τα 6 μίλια. 6 και 1 μέτρο δηλαδή είναι κάζους μπέλι. Αυτό είναι ξεφτύλα για την πατρίδα μας, έτσι. Εντάξει, τώρα και πώς το δέχτηκαν τόσες κυβερνήσεις. Πάμε. Το θέμα της αποστρατικοποίησης. Σας το κρίνει το δικαστήριο, λέει η Τουρκία. FIR και SAR, δηλαδή το FIR είναι η περιοχή που μας έχει ορίσει ο ΑΙΚΑΟ, στον οποίο η Ελλάδα ασκεί καθήκοντα ρύθμισης εναέρειας κυκλοφορίας. Και εκεί το βάζει και αυτό, και επίσης βάζει και το θέμα που πρέπει να ταυτίζεται κανονικά η περιοχή έρευνας διάσωσης, να την ορίσουμε, λέει, εμείς μεταξύ μας. Να μπει και αυτό το θέμα μέσα συνολικά. Επίσης, αυτό είναι το κυριότερο από όλο αυτό είναι. Πού θα μετρήσει, λέει, το δικαστήριο? Εμείς δεν δεχόμαστε ότι τα 152 νησιά, των οποίων την κυριαρχία αμφισβητούμε, την ελληνική κυριαρχία αμφισβητούμε, δεν δεχόμαστε ότι θα μετρήσει από εκεί. Αυτά είναι σαν να μην υπάρχουν. Άρα πρώτα το δικαστήριο θα ορίσει ποιανού είναι τα 152 νησιά, όσα είναι ελληνικά, όσα πει ότι είναι τουρκικά είναι τουρκικά, και από εκεί θα μετρήσει. Άρα σου ρωτήρει το Αιγαίο, έτσι, ήδη θα πούμε στους δικαστές, αλλά να χωρίσεις το Αιγαίο εσύ με νομιμοφάνεια. Και φυσικά δεν λένε κουβέντα εάν στο συνυποσχετικό θα είναι το τουρκολιβικό μνημόνιο σε ισχύ. Τι λέμε, θα το βάλουμε και αυτό να το κρίνει το δικαστήριο? Το θέμα της γαλάζιας πατρίδας, πού πάει αυτό? Θα συνεχίσει να υφίσταται, θα μπει και αυτό μέσα? Λοιπόν, αυτά. Εγώ έχω να σας πω το εξής.
Η Ελλάδα έχει υπογράψει το 2007, νομίζω 8, η κυρία Μπακογιάννη, με την Αλβανία συμφωνία οριοθέτησης αποκλειστικής οικονομικής ζώνης στο Ιόνιο, με τα διαπόντια νησιά μέσα. Ήρθε ο Ράμα, τότε αντιπολίτευση, το συνταγματικό δικαστήριο, οι δικαστές ήταν σοσιαλιστές από το κόμμα του, με την εντολή της Τουρκίας, όχι την παρένεση, την εντολή της Τουρκίας, το πήγαν στο συνταγματικό δικαστήριο και ακύρωσαν τη συμφωνία. Η συμφωνία συνεχίζει να υφίσταται, απλά δεν έχει επικυρωθεί ή θέλει, δεν ξέρω εγώ. Εν πάση περιπτώσει, πάντως έχουμε στα χέρια μας ένα παράδειγμα με την Αλβανία. Δεύτερον, το θέμα της Αλβανίας είναι, ενώ της οριοθέτησης, είναι απείρως ευκολότερο αυτού του Αιγαίου. Και επειδή είναι απλό, δεν έχει δηλαδή την πολυπλοκότητα του Αιγαίου, και επειδή είναι απλό, επειδή εκεί ήδη έχουμε κάνει τα 12 μίλια, άρα έχουμε 12 ένα αέριο, δεν υπάρχει τέτοια προβλήματα, δεν υπάρχει θέμα αποστατικοποίησης, δεν υπάρχει τίποτα δηλαδή, υπάρχει μόνο οριοθέτηση. Επιπλέον, η Αλβανία δεν είναι Τουρκία, είναι μια χώρα αδύναμη, πολιτικά, οικονομικά, στρατιωτικά, και έχει ανάγκη την Ελλάδα για την ευρωπαϊκή προοπτική. Και σας ερωτώ τώρα, πέστε μου, δεν χρειάζεται να είναι κανείς ούτε αναλυτής, ούτε διπλωμάτης, ούτε πολιτικός. Όταν η Ελλάδα δεν μπορεί να πείσει τον Ράμα να υπογράψει συνυποσχετικό για να παραπέμψουμε το θέμα της οριοθέτησης στη Χάγη, το οποίο, προσέξτε, εάν το δικαστήριο αναγνωρίσει πλήρη επίρρεια στα αυτά τα νησιά, τα διαπόντια νησιά, επειδή αφορά την ίδια χώρα, δεν μπορεί να είναι πολύ διαφορετική η απόφασή του για το υπόλοιπο Αιγαίο. Γι' αυτό η Τουρκία μπλοκάρει το Ράμα. Γιατί λοιπόν η Ελλάδα δεν επικεντρώνει τις προσπάθειές της στην Αλβανία, να το βάζει και ως προϋπόθεση? Γιατί τους ανάψαμε προχθές πράσινο φως? Να πάμε με την Αλβανία στη Χάγη, να πάρουμε την αποφασούλα αυτή, να τη βάλουμε κάτω και να πούμε Ελλάδα Τουρκία τώρα, έλα να το λύσουμε. Γιατί δεν γίνεται αυτό? Και αφού δεν μπορούμε να το κάνουμε με την Αλβανία, που είναι απλούστερο το θέμα, έχουμε και το χαρτί της Ευρώπης, μπορούμε να πιέσουμε, έχουμε και μια χώρα απείρως ασθενέστερη από την Τουρκία. Γιατί λοιπόν δεν το κάνουμε με την Αλβανία, που θα ισχυροποιήσουμε και τη θέση μας για να πάμε μετά με την Τουρκία, και πάμε να το κάνουμε με την Τουρκία? Και πόσες πιθανότητες έχουμε να το κάνουμε με την Τουρκία, λόγω πολυπλοκότητας και λόγω του μεγέθους της Τουρκίας και λόγω της συγκεκριμένης πολιτικής της Τουρκίας? Πόσες πιθανότητες έχουμε να το πετύχουμε όταν δεν το πετύχαμε με την Αλβανία? Εδώ θέλω τις απαντήσεις σας, παρακαλώ. Ητοπάθεια, υποχωρητικότητα, κατευνασμός. Θέλω να ευχαριστήσω την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών για την πρωτοβουλία και την βοήθειά τους. Το ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο του Σταύρου Καλεντερίδη κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Ινφογνώμων. Το βιβλίο εμβαθύνει ιστορικά στις τρεις κρίσεις που οδήγησαν την Ελλάδα στην ανοχή της αναθεωρητικής πολιτικής της Τουρκίας μέχρι σήμερα. Εισβολή και κατοχή του βόρειου τμήματος της Κύπρου, δόγμα γαλάζιας πατρίδας, τουρκολιβικό μνημόνιο. Συγκλονιστικές αποκαλύψεις μέσα από προσωπικές συνεντεύξεις διπλωματών, στρατιωτικών και πολιτικών, αποχαρακτηρισμένα αρχεία των ΗΠΑ και πρακτικά της Τουρκικής Βουλής. Αποκτήστε το βιβλίο με ένα κλικ στο infognomon.gr. Πάμε να δούμε τώρα ένα πολύ σημαντικό θέμα, που είναι η έλευση Τραμπ στην εξουσία 20 Ιανουαρίου και τι προσβάσεις και τι πιθανότητες έχουμε εμείς να επηρεάσουμε τις αποφάσεις του Τραμπ, εμείς, και τι πιθανότητες έχει η Τουρκία. Καταρχάς, προσπάθησαν εδώ διάφοροι να μας παρουσιάσουν ως εθνική επιτυχία την έλευση Πομπέο στην Ελλάδα. Ο Πομπέο είναι ο άνθρωπος, είναι ένας, σας το είπα και προχτές, στην ουσία το προανήγγειλα. Είναι ένας σοβαρός άνθρωπος, τελείωσε πρώτος στη West Point, τη Σχολή Ευελπίδων, σε όλα τα σχολεία ήταν πάντα πρώτος, έφτασε στα ανώτατα αξιώματα, διετέλεσε διοικητής της CIA και στη συνέχεια υπουργός εξωτερικών. Ένας άνθρωπος σοβαρός, υπήρχε πιθανότητα να διεκδικήσει την προεδρία έναντι του Τραμπ και τελικά είδαμε ότι υποχώρησε
και όλοι πιστεύουμε ότι θα πάρει κάποια θέση, είτε υπουργός εξωτερικών είτε σύμβουλος εθνικής ασφάλειας. Εδώ πιθανότατα η κυρία Αλεξάνδρα Παπαδοπούλου, που ήταν πρέσβης της Ελλάδας στην Ουάσιγκτον, να έχει προσωπικές σχέσεις με τον Πομπέο και να τον έψε να έρθει. Και πιστεύω ότι ο Πομπέο δεν θα ήρθε εδώ χωρίς να ρωτήσει και το κόμμα του, ίσως και το State Department. Ήρθε εδώ σε ιδιωτική επίσκεψη, δεν επισκέφθηκε τον Έλληνα Πρωθυπουργό στο Μαξίμοφ, σε ένα εστιατόριο συναντήθηκαν και εδώ προσπάθησαν να μας το παρουσιάσουν αυτό ως εθνική επιτυχία και ότι εμείς, παρότι η κυβέρνηση, κυρίως όμως τα μέσα μαζικής ενημέρωσης που επηρεάζονται από την κυβέρνηση, έπαιξαν 100-0 την Κάμαλα Χάρις, 100-0 την Κάμαλα Χάρις, ότι εμείς το καλό το παλικάρι ξέρει και άλλο μονοπάτι. Λες και οι Αμερικανοί είναι χαζοί. Σας το ξαναείπα, πήγε ένας φίλος εκεί που μάζεψε η πρεσβεία τους, είχαμε 30 Έλληνες δημοσιογράφοι, πόσοι ήταν, πήγε λοιπόν εκεί Ελληνοαμερικάνος και είπε, Σάβα, δεν μπορώ να καταλάβω την Ελλάδα. Τι είναι αυτά που κάνει? Λέω, τι εννοείς? Αυτοί οι άνθρωποι, λέει, καταρχάς βρίζουν μέσα στην Αμερική, βρίζουν τον Τραμπ. Αυτό δεν είναι σωστό και πολιτικοδιπλωματικά. Δεν μπορείς να είσαι σε μια ξένη χώρα και να βρίζεις τη χώρα. Το να παρουσιάσεις, να προσπαθείς να παρουσιάσεις μια αντικειμενική εικόνα και να κάνεις και μια κριτική στα λεγόμενα του ενός και του άλλου, μια κόσμια κριτική μέχρι εκεί. Εσείς, λέει, και εκεί και οι 30 πόσοι ήταν, έβριζαν τον Τραμπ, αλλά αυτό το έκαναν και στον αέρα. Και να σου πω κάτι, μου λέει, εδώ και οι υπηρεσίες παρακολουθούν, αλλά και το επιτελείο του Τραμπ παρακολουθεί. Και ξέρει ότι όλοι αυτοί εκφράζουν τη γραμμή της ελληνικής κυβέρνησης. Καλά δεν σκέφτεστε, αν εκλεγεί ο Τραμπ, τι συνέπειες θα έχει αυτό στην Ελλάδα? Σας μεταφέρω λοιπόν την πολύ απλή ερώτηση που μου απίφθινε ο φίλος μας από την Ουάσιγκτον. Και τώρα έφεραν τον Πομπέο εδώ 2-3 μέρες πριν τις εκλογές για να πούν, να, εμείς έχουμε... Δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Κρατάει ισορροπίες. Είδατε τι έκανε η Τουρκία? Η Τουρκία, επειδή την πάτησε την πρώτη φορά, έπαιξε Τραμπ, βγήκε ο Biden και τους κοπάνισε την αναγνώριση της γενοκτονίας των Αρμενίων, τη φορά αυτή, επειδή τους παρακολουθούσα, τσιμουδιά. Εμείς τι πάθανε οι διάφορες κυρίες που πήγαν εκεί και έβριζαν? Εγώ δεν πίστευα στα αυτιά μου αυτό που άκουγα και έβλεπα, Ελληνίδες δημοσιογράφοι να αναφέρονται υβριστικά παραμονή των εκλογών εναντίον του ενός εκ των δύο υποψηφίων. Πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω, πραγματικά τόσο πολύ έχουμε ξεπέσει ως λαός και ως πολιτικό σύστημα, και τώρα που δεν βάζει τον Πομπέο, λοιπόν, τι έχετε να πείτε? Διότι όταν βγήκε ο Τραμπ, τώρα διάφοροι, ξέρετε, τα οπαδικά, αυτά τα οποία εμείς εδώ απέχουμε από αυτά, έλεγαν λοιπόν διάφοροι του Τραμπ, τι σας λέγαμε, τώρα τι θα κάνετε, και έλεγαν οι έξυπνοι που εκφράζουν το Μαξίμου, τι θα κάνουμε ρε, εμείς φέραμε τον Πομπέο εδώ, θα δεις τι θα γίνει, θα αναλάβει υπουργός εξωτερικών και πάλι πάνω καβάλα θα είμαστε. Τώρα λοιπόν ξεκαβαλικέψαμε. Να πω κάτι, αυτό δείχνει την τραγικότητα της κατάστασης που επικρατεί σε πολιτικο-διπλωματικό επίπεδο στη χώρα, και δεν είμαι καθόλου ευτυχής που το λέω αυτό, ειλικρινά. Τέτοιος ξεπεσμός, επειδή έχω μια ομιλία την άλλη Κυριακή μου φαίνεται στην Κύπρο, 17 Νοεμβρίου, με τον κύριο Λοβέρδο, τον κύριο Μαρίνο Σιζόπουλο, πρόεδρο της ΕΔΕΚ και ο ομιλών, θα μιλήσουμε σε ένα πολιτικό συνέδριο πολιτικής. Ο κύριος Σιζόπουλος θα αναφερθεί στο Κυπριακό γενικό, στην κατάσταση που είναι τώρα και τις προοπτικές. Ο κύριος Λοβέρδος θα αναφερθεί στο κατά πόσον ως καθηγητής συνταγματικού δικαίου εκλήθη, στο κατά πόσον η Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία είναι συμβατή με τις αρχές του συνταγματικού δικαίου, τις διεθνώς παραδεκτές, αλλά και το ευρωπαϊκό κεκτημένο, και η ταπεινότητά μου θα παρουσιάσει την πορεία των ευρωτουρκικών σχέσεων και του Κυπριακού. Και επειδή κάθισα, δούλεψα 3-4 ημέρες, είδα ότι η ελληνική διπλωματία δεν ήταν έτσι. Είχε τεράστιες επιτυχίες.
τεράστιες, και σκέφτομαι να βρω λίγο χρόνο να το κάνω βιβλίο αυτό. Τέτοια ξεφτύλα δεν έβλεπα στο παρελθόν, πραγματικά. Δεν λέω ότι τα χειρίστηκαν καλά οι κυβερνήσεις, διότι όπως λέει ο Σταύρος εδώ, τον ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο ξεκίνησε από τον Κωνσταντίνο Καραμαλή και πήγε και συνεχίζεται. Αλλά σε ορισμένες περιπτώσεις, ιδιαίτερα στα ευρωτουρκικά και στο κυπριακό, είχαμε ουρανομίκης επιτυχίες. Γιατί αυτά καταντήσαμε εδώ τώρα? Τέλος πάντων, ξέρετε τι κάνουν τώρα? Έχουν ρίξει, στηρίζουν όλες τις ελπίδες τους στην Μαλιωτάκη και στον Πιλιράκη και στον Καριδόπουλο, πώς τον είπαμε αυτόν? Μισό λεπτό λίγο ρε παιδιά, γιατί από ταξίδι έρχομαι. Λοιπόν, ναι, Χαριδόπουλο, και στο Χαριδόπουλο είναι τρεις βουλευτές που πραγματικά κατήγαγαν πολύ σημαντικές νίκες σε δημοκρατικές πολιτείες, ρεπουμπλικάνες, σάρωσαν 60-70%. Και στον άλλον το Μαραφάτσο, ο οποίος έκανε στον πιθανό Υπουργό Εξωτερικών ή Σύμβουλο Εθνικής Ασφάλειας του Τραμπ, στον Μπέρνελ, πώς το λέμε αυτόν, του έκανε και τον Γκρένελ, του έκανε και συναντήσεις και προεκλογική εκστρατεία. Δηλαδή αυτός όντως, ο Μαραφάτσος, Χρήστος Μαραφάτσος, βοήθησε τον Τραμπ σε αυτούς. Όμως αυτά, πόσο να βοηθήσουν αυτοί οι άνθρωποι όταν δεν βοηθάει η ίδια η χώρα τον εαυτό της? Και από την άλλη πλευρά αναρωτιόμαστε τι θα γίνει με την Τουρκία. Όσον αφορά την Τουρκία, έχω να σας πω το εξής. Καλά, δεν έχει και γλυκιά γεύση η Τουρκία. Είχαν καλές σχέσεις, είναι αλήθεια. Ο Τραμπ με τον Ερντογάν, ο Ερντογάν με τον Τραμπ, τηλεφωνιόντουσαν, λέω, όποια ώρα του 24ωρου ήθελε ο Ερντογάν, αλλά έφαγε ξύλο. Μία φορά με τον Πάστορα Μπράνσον, δεύτερη φορά όταν απείλησε η Τουρκία να προχωρήσει πέραν του συμφωνηθέντος στη Συρία για εισβολή, και είπε, θυμήθείτε τι έπαθε την πρώτη φορά, θα σου καταστρέψω την οικονομία, το είπε, και τα έκανε πάνω του Ερντογάν, δεν κούνησε ούτε το δαχτυλάκι του, και έχουμε και το θέμα των F-35 φυσικά. Αλλά παρόλα αυτά, το γεγονός ότι η Τουρκία έχει μια ιδιαίτερα σημαντική γεωπολιτική θέση, Ρωσία, Ιράν, Μέση Ανατολή και τα λοιπά, αυτό θα παίξει κάποιο ρόλο στις αμερικανοτουρκικές σχέσεις, αλλά, και κρατήστε το αυτό, δεν θα πρέπει να είναι και πολύ ευτυχής ο Ερντογάν με την άνοδο του Τραμπ, γιατί ο Τραμπ έχει ιδιαίτερα στενή σχέση και πολύ καλύτερη φυσικά από κάθε άποψη με τον Νετανιάχου. Όσο ο Ερντογάν τηρεί, και δεν μπορεί να απαγκιστρωθεί από αυτό, εχθρική στάση απέναντι στον Νετανιάχου, και όσο από αυτή τη στάση επηρεάζεται και τα συμφέροντα των ΗΠΑ, οι ύβρες εναντίον του Νετανιάχου στην ουσία θα εξωστρακίζονται και θα απευθύνονται και προς τον Τραμπ. Κρατήστε τα αυτά. Εν πάση περιπτώσει, αυτά περί των σχέσεων Ελλάδας-Αμερικής, των νέων σχέσεων και Τουρκίας-Αμερικής. Είπα πριν από λίγο ότι ο Τραμπ αποφάσισε και το έκανε δήλωση να μην χρησιμοποιήσει τον Πομπέο και την Χέιλι σε κάποια υπουργική θέση. Δεν ξέρω εάν θα βάλει τον Τραμπ Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας, που δεν νομίζω. Να δούμε τι ανάρτηση έκανε στο Truth Social, στο δικό του μέσο κοινωνικής δικτύωσης, και θα κάνω ένα σχόλιο για αυτό το θέμα. Ο εκλεγμένος πρόεδρος των ΗΠΑ, Ντόναλντ Τραμπ, δήλωσε χθες Σάββατο ότι δεν σκοπεύει να ζητήσει από την Νίκ Χέιλι, πρώην πρέσβης των ΗΠΑ στον ΟΗΕ, η οποία είχε διεκδικήσει το χρήσμα των Ρεπουμπλικάνων στις προεδρικές εκλογές, είχαν βριστεί και μετά στήριξε τον Τραμπ, αλλά οι ύβρες, ο άλλος είναι και μνησίκακος πιθανόν, και τον Μάικ Πομπέο, πρώην Υπουργό Εξωτερικών, να συμμετάσχουν στην κυβέρνησή του. Χάρηκα πολύ και εκτίμησα τη συνεργασία μαζί τους στο παρελθόν και θα ήθελα να τους ευχαριστήσω
για τις υπηρεσίες που προσέφεραν στη χώρα μας. Αυτές οι ευχαριστίες είναι για να καταπίνουν το πικρό χάπι, έτσι. Γλύκα για να φύγει πίκρα. Τώρα, σας είπα και τις δύο προηγούμενες εκπομπές ότι ο Πομπέο είναι μια σημαντική προσωπικότητα, αλλά έχω διαβάσει περίεργες αναρτήσεις του. Δηλαδή, όταν λέω περίεργες, καταρχάς είχαν και στοιχεία ακρότητας, ήταν ακραίες, αλλά ήταν εκτός γραμμής Τραμπ, ιδιαίτερα στο θέμα της Ουκρανίας. Τώρα δεν μπορώ να πω ότι είναι έτσι, διαβάζω κυρίως σε ελληνικά μέσα, όχι σε ξένα, ότι τον τιμώρησε ακριβώς γι' αυτό, γιατί είναι εκτός γραμμής στο ουκρανικό. Επαναλαμβάνω, δεν το γνωρίζω το θέμα, αλλά για να γράφεται πιθανόν να είναι αλήθεια αυτό. Άρα ο Πομπέο είναι θύμα των σχολείων και των δηλώσεων που έκανε για την Ουκρανία, που αυτές έρχονται σε αντίθεση με την πολιτική που θέλει να ασκήσει κατά πάση πιθανότητα ο Τραμπ, και θα δούμε παρακάτω ορισμένα πράγματα. Αλλά μπορούμε να πούμε ότι την πληρώσαμε κι εμείς, γιατί όντως είναι ένας αξιόλογος πολιτικός. Σας είπα, παραμένει ερωτηματικό γιατί έκανε δηλώσεις που ο ίδιος ήταν πάντα ισορροπημένος στις δηλώσεις. Αυτές οι δηλώσεις δεν έχουν το στοιχείο της ισορροπίας μέσα, πραγματικά. Μπορείτε να δείτε στο X στο λογαριασμό του και θα καταλάβετε τι λέω. Δηλώσεις που δείχνουν γεράκι, ενώ δεν έδειχνε αυτόν, δεν είχε αυτή την εικόνα. Έτσι. Ακραίες δηλώσεις. Μπορούμε να πούμε λοιπόν ότι ο Πομπέο είναι θύμα των δηλώσεών του για την Ουκρανία. Η Ουκρανία και ο Ζελένσκι έφαγαν τον Πομπέο. Αυτή είναι η... Για τη Χέιλι πιστεύω ότι η ύβρις που εκτόξευσε. Τώρα, όσον αφορά τον Πομπέο, πιθανόν να είναι θύμα, πιθανολογούμε τώρα, και των υποθηκών που έχει εγγράψει για την επόμενη μέρα. Ο Τραμπ δεν μπορεί να είναι ξανά υποψήφιος, υπάρχει συνταγματικό κόλλημα. Μπορεί λοιπόν ο Τραμπ να θέλει για την επόμενη μέρα να δώσει το δαχτυλίδι ή στο J.D. Vance ή σε κάποιον άλλον, της δικής του επιλογής. Άρα δεν θέλει τον Πομπέο να τον έχει προβεβλημένο 4 χρόνια και μετά έχοντας την ορμή, τη φέρουσα δύναμη του κυβερνητικού στελέχους και στελέχους του Τραμπ να προχωρήσει και να διεκδικήσει την κούρσα. Άρα οι φιλοδοξίες του Πομπέο για να είναι ο επόμενος υποψήφιος πρόεδρος των Ρεπουμπλικάνων, αλλά και οι δηλώσεις του για το Ουκρανικό, εκτιμώ ότι τον έθεσαν εκτός κυβέρνησης. Τώρα να πάμε λίγο στον Τραμπ. Ο Τραμπ κέρδισε και την 7η κρίσιμη αμφίροπη πολιτεία, την Αριζόνα, και πλέον έχει, προσέξτε, 312 εκλέκτορες έναντι 226 της Κάμαλα Χάρις. Τώρα, εμείς μπορείτε να ανατρέξετε στα βίντεό μας. Είπαμε τις τελευταίες μέρες ότι σε ορισμένες δημοσκοπήσεις είναι και στις 7 είναι μπροστά. Τελικά επιβεβαιώθηκαν. Επίσης έχει πάρει περίπου 4 εκατομμύρια ψήφους, περίπου 3 και 800 πόσο, πάνω από την Κάμαλα Χάρις σε παναμερικανικό επίπεδο. Δηλαδή μιλάμε για θρίαμβο. Δεν ξέρω ακόμα, γιατί έλειπα κιόλας, δεν μπόρεσα να τα δω όλα, δεν ξέρω ακόμα τι έγινε με τη Βουλή των Αντιπροσώπων. Μου λένε ότι μάλλον παίρνει και τη Βουλή των Αντιπροσώπων. Άρα τι πρέπει να περιμένουμε τώρα? Πρώτον, δεν έχει να φοβηθεί και να χάσει τίποτα, δεν θα ξανά είναι υποψήφιος. Δεύτερον, ελέγχει τη γερουσία. Και όχι με έναν όπως είχε μέχρι τώρα η Δημοκρατική, με έναν. Είχαν 51 με 49. Τώρα πήγε 3, 4, 5, 4 πάνω. Αν ελέγξει και τη Βουλή των Αντιπροσώπων, θα δούμε τι γίνεται και με τη δικαιοσύνη. Τότε ο Τραμπ μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Δεν θα έχει φρένο. Αυτά τα φρένα και θα έλεγα το δίχτυ ασφαλείας που έχει υιοθετήσει το αμερικανικό πολιτικό σύστημα,
ούτως ώστε να ρίχνει και κανένα φρένο στον. Τώρα ο πρόεδρος θα είναι πραγματικά ανεξέλεγκτος. Άρα δεν έχει τη βάσανο να φανεί καλός για να τον ξαναψηφίσουν. Πρώτον. Δεύτερον, δεν μπορούν να τον ελέγξουν οι δημοκρατικοί σε όλους τους θεσμούς. Και τρίτον, ο συγκεκριμένος χαρακτήρας, να δούμε τι σημαίνει αυτό στην άσκηση των καθηκόντων του ως πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών την τετραετία που έρχεται. Την Τετάρτη θα υπάρχει συνάντηση Biden στο Οβάλ Γραφείο και Τραμπ. Ο Biden έκανε την Πέμπτη, νομίζω, ένα διάγγελμα στον Αμερικανικό λαό. Στην ουσία είπε ότι θα έχουμε ομαλή, δεσμεύτηκε ότι θα έχουμε ομαλή μετάβαση της εξουσίας, το ίδιο και η Κάμαλα Χάρις, και έριξε και τις μπιχτές του στον Τραμπ, αλλά με ευγενικό, διπλωματικό τρόπο, ότι ούτε βία, ούτε νοθεία υπήρχε, ούτε τίποτα. Το αμερικανικό εκλογικό σύστημα απέδειξε την ακεραιότητά του και την εγκυρότητά του κτλ. Άρα ζήτησε από τους πολίτες να αφήσουν πίσω τα όσα έλαβαν χώρα στη διάρκεια της προεκλογικής εκστρατείας, οι εντάσεις, ο διχασμός, να πάμε ενωμένοι, λέει, για να... Εντάξει, καλά λόγια είναι αυτά, μην λέμε τώρα και... Τώρα, ο Τραμπ, τη δεύτερη απόσυρση των Ηνωμένων Πολιτειών από τη Συμφωνία του Παρισιού για το κλίμα, ετοιμάζει το επιτελείο του Τραμπ σύμφωνα με τους New York Times. Το είχε ξαναβγάλει την πρώτη φορά, τώρα θα την ξαναβγάλει. Το μεταβατικό επιτελείο το έχει ετοιμάσει εκτελεστικά διατάγματα και διακηρύξεις για τη διαχείριση ορισμένων εθνικών μνημείων, ώστε να επιτρέψει περαιτέρω γεωτρήσεις και εξορίξεις. Όταν λέμε εθνικά φυσικά μνημεία, έτσι, Πάρκα και Αλάσκα κτλ. Θα ενθαρρύνει και την εξόρυξη και την κάμψη ορυκτών ενεργειακών πρώτων υλών. Το έχουμε ξαναπεί, πιστεύω ότι καθοριστικό ρόλο στη νίκη έπαιξε, αν έπαιξε δεύτερος παράγοντας πλην του ιδίου του Τραμπ, καθοριστικό ρόλο στη νίκη, αυτός πιστεύω ότι ήταν ο Elon Musk. Και αυτός έχει ένα υπερόπλο στα χέρια του, που είναι το X, το πρώην Twitter δηλαδή, και έβαλε και καμιά 110 εκατομμύρια νομίζω, μοίρασε, όλα αυτά βοήθησαν τον Τραμπ να καταγάγει μια μεγάλη νίκη, ευκολότερα, να νικήσει ευκολότερα. Και φαίνεται ότι υπολογίζει σε αυτόν, θα είναι, δεν μπορώ να πω τη λέξη συγκυβερνά, αλλά θα είναι κοντά στον Τραμπ και θα τον επηρεάζει. Την πρώτη απόδειξη την έχουμε. Μίλησε προχθές ο Τραμπ με τον Ζελένσκι και κάποια στιγμή πήρε το τηλέφωνο και ο Μάσκ με τον Ζελένσκι. Προσέξτε τώρα. Μπορώ να το επιβεβαιώσω, δήλωσε, λέει, ο δισεκατομμυρίοικος Elon Musk συμμετείχε την Τετάρτη στην τηλεφωνική συνομιλία μεταξύ Ζελένσκι και Τραμπ, δήλωσε σήμερα στο γαλλικό πρακτορείο αξιωματούχος της Ουκρανικής Προεδρίας. Μπορώ να το επιβεβαιώσω, δήλωσε ο αξιωματούχος αυτός, που ζήτησε να μην κατονομαστεί όταν ρωτήθηκε για μια πληροφορία του αμερικανικού ειδησιογραφικού ιστότοπου Axios. Άλλη υψηλόβαθμη ουκρανική πηγή δήλωσε στο γαλλικό πρακτορείο ότι ο Ντόναλντ Τραμπ έδωσε το τηλέφωνο στον Elon Musk, ήταν κάπου μαζί. Ο Ουκρανός πρόεδρος τον ευχαρίστησε για τα Starlinks, τα συστήματα δορυφορικής σύνδεσης, δήλωσε η πηγή. Μίλησαν για λίγο. Ωστόσο η συνομιλία αυτή ήταν φυσικά με τον Τραμπ. Σύμφωνα με την ίδια πηγή, Τραμπ και Ζελένσκι δεν συζήτησαν τίποτα ουσιαστικό, ήταν μια συνομιλία για να χαιρετήσει ο ένας τον άλλον. Ο Ζελένσκι χαρακτήρισε τη συνομιλία εξαιρετική. Τώρα, να δούμε τι ρόλο θα αναλάβει θεσμικό. Φαίνεται όμως, εκτός και αν μαλώσουν, γιατί ο Τραμπ το επιτελείο το άλλαξε 2-3 φορές. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Επιζήμια χαρακτηρίζει το Ιράν την πολιτική που ακολούθησε απέναντι στη χώρα κατά την πρώτη του θητεία ο Τραμπ. Ο κύριος Τραμπ πρέπει να δείξει ότι δεν ακολουθεί τις λάθος πολιτικές του παρελθόντος, της μέγιστης πίεσης, δήλωσε στους δημοσιογράφους ο Ιρανός αντιπρόεδρος στρατηγικών υποθέσεων και πρώην υπουργός εξωτερικών Μοχαμάντ Τζαβάν Ζαρίφ. Και λέει, ως άνθρωπος θυμήθηκε το ότι έβγαλε την Αμερική ο Ζαρίφ
χειρίστηκε την υπόθεση της Πυρηνικής Συμφωνίας του 2015, από την οποία ο Τραμπ μόλις ανέλαβε έβγαλε την Αμερική και επέβαλε σκληρές κυρώσεις. Λέει τώρα για αυτό το θέμα ο Ζαρίφ: ως άνθρωπος των υπολογισμών θα πρέπει να δει ποια ήταν τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα αυτής της πολιτικής και αν επιθυμεί να συνεχίσει ή να αλλάξει αυτή την επιζήμια πολιτική, ας το σκεφτεί, είπε ο Ζαρίφ. Πάντως ο Τραμπ διαβεβαίωσε προχθές Τρίτη ότι δεν επιδιώκει να βλάψει το Ιράν, αλλά αντίθετα επιθυμεί οι Ιρανοί να έχουν μια πολύ ευημερούσα χώρα. Καλά, αυτό είναι και συμβιλικό, έτσι. Ευημερούσα χώρα θα είναι και χωρίς, με βάση την λογική του Τραμπ, και χωρίς τους Ισλαμιστές στην εξουσία. Άρα πάμε να δούμε τώρα ο Νετανιάχου. Ο Τραμπ μίλησε με τον Νετανιάχου 3 φορές και σχετίζεται με το Ιράν. Αυτό το έχουμε πει και αυτό. Τώρα εντάξει, θα το κόψω, δεν θα το ξαναπώ ότι έχουμε πει. Άντε. Αλλά άνθρωποι είμαστε. Τις τελευταίες μέρες, αφού εκλέχτηκε, μίλησε 3 φορές. Πρωτοφανές, με κανένα άλλο δεν μίλησε. Ήταν πολύ καλές και πολύ σημαντικές συνομιλίες. Συμφωνούμε απολύτως με κάθε πτυχή της ιρανικής απειλής και του κινδύνου που συνιστά αυτή. Βλέπουμε επίσης τις μεγάλες ευκαιρίες ενώπιον του Ισραήλ στον τομέα της ειρήνης και επέκτασής της και σε άλλους τομείς. Ανέφερε σε ανακοίνωσή του ο Ισραηλινός Πρωθυπουργός, ο Νετανιάχου. Παράλληλα, από την Ισραηλινή πλευρά, το γραφείο του Προέδρου της χώρας ανακοίνωσε ότι ο πρόεδρος Ισαάκ Χέρτζοκ θα έχει συνάντηση με τον Αμερικανό ομόλογό του Τζο Μπάιντεν στο Λευκό Οίκο την Τρίτη για να συζητήσουν για τις κρίσεις στη Γάζα και στον Λίβανο. Αυτά λοιπόν με τα αμερικανικά. Πιστεύω ότι είναι πιθανόν το μεσοδιάστημα από τώρα μέχρι τις 20 Ιανουαρίου, αφού υπάρχουν αυτές οι συνομιλίες, το Ισραήλ, αν το ζυγίσει και δει ότι το παίρνει, ότι θα χτυπήσει τις πυρηνικές εγκαταστάσεις του Ιράν. Έξεργος ημέρα και ο Στάθιον εντάμαν με τον εγγονόνατ εδέβαν στο καφενείον τη χωρή. Ο Χάμπον ο καβετσής αμάν έτρεξε να καλωσορίζατς. Καλώς το Στάθιον το Ιωσμάν με το παλικάρ τεγκόνιτ. Ντο θα πίνετε να φέρω σας. Καλώς έβρασας Χάμπο, γιατί δεν πίσω έναν καηδέν χωρίς εκέρ, για το έχω ζάχαρον. Επεκεί εκλώστην και ρωτά τον εγγονόνατ. Πουλόπομ, εσύ ντο θα πίνεις. Εμέν πίσον έναν φρέντο καπουτσίνο, σύρω να πάνε και κανέλαν κι άλλο έμνοστο ναείνετε. Εκλώστεν ο Στάθιον και πειράστην γόνατ. Όλαν, για μίσετεν και σοχωρίον έσουν φρέντον καπουτσίνων. Α τότε ο Χάμπον ο καβετσής ετσάιξεν ο λίγο χολιασμένος. Ναι πρε, πως και έχουμε φρέντο, και φρέντο έχουμε και καπουτσίνο πα έχουμε. Και ίμπιος θέλα δε βάζ και να νίονταν ντομάτιατ και ναείνετε άνθρωπος, ποντιακή γνώμη πα έχουμε. Το Κατάρ στην ουσία δείχνει την πόρτα της εξόδου στη Χαμάς, και αυτό δεν είναι άσχετο με την ανάληψη των καθηκόντων από τον Τραμπ. Διώχνει τη Χαμάς, λέει
τέλος πάντων δεν μπορείς άλλο να παραμείνεις εδώ και λέει σταματάει τη διαμεσολάβηση και ρίχνει τον μπαλάκι στην Αίγυπτο. Είναι σημαντική εξέλιξη αυτή. Λοιπόν, το πολιτικό γραφείο της Χαμάς στην Ντόχα δεν εξυπηρετεί πλέον το σκοπό του. Τόνισε αξιωματούχος στο Reuters, το Κατάρ, και ζήτησε από τη Γάζα, από την Χαμάς και το Ισραήλ να επιδείξουν μια ειλικρινή βούληση επιστροφής στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Οι Καταριανοί έχουν πει από την έναρξη της σύγκρουσης ότι μπορούν να μεσολαβήσουν μόνον όταν οι δύο πλευρές επιδείξουν αληθινό ενδιαφέρον για την εξέβρεση λύσης, είπε ο αξιωματούχος στο Reuters και πρόσθεσε ότι το Κατάρ έχει ενημερώσει τη Χαμάς, το Ισραήλ και την Αμερικανική κυβέρνηση για την απόφαση του. Και τώρα το μπαλάκι πέφτει στην Αίγυπτο. Οι ΗΠΑ, με βάση ανακοίνωση των Χούθι της Ιεμένης, έκανε 9 επιθέσεις συμμαχικές χώρες, δηλαδή ΗΠΑ και Βρετανία πιθανόν, έκαναν συνολικά 9 επιθέσεις στην πρωτεύουσα της Ιεμένης Σανά και στην περιοχή Αμράν που γειτονιάζει με αυτήν, χτύπησαν εγκαταστάσεις αποθήκευσης πυρομαχικών όπλων. Ο Ρον Ντέρμερ είναι υπουργός στρατηγικών υποθέσεων του Ισραήλ, αφανής, αλλά ίσως είναι αυτός που έχει την νευραλγικότερη θέση στην κυβέρνηση Νετανιάχου. Την περασμένη εβδομάδα έκανε μυστική επίσκεψη, τώρα διέρευσε, ποιος τη διέρευσε δεν ξέρω, το ίδιο το Ισραηλινό στρατιωτικό ραδιόφωνο. Η επίσκεψη φαίνεται να εντάσσεται στο πλαίσιο των προσπαθειών του Ισραήλ να επιτύχει κατάπαυση του πυρός στο Λίβανο. Να πούμε ότι η ρωσική αντιπροσωπεία είχε επισκεφτεί το Ισραήλ στις 24 Οκτωβρίου και πηγή στο γραφείο του Νετανιάχου είπε στους Times of Israel ότι η επίσκεψη της ρωσικής αντιπροσωπείας δεν σχετίζεται με τους ομήρους που κρατά η Χαμάς στη Γάζα. Άρα τι ζητούν από τη Ρωσία? Η Ρωσία ασκεί επιρροή στην Χεσβολάχ, Ιράν Χεσβολάχ και στο Λίβανο και ζητούν διαμεσολάβηση για να επιτευχθεί μία κατάπαυση του πυρός με βάση τους στόχους και τους όρους που βάζει το Ισραήλ. Τις επόμενες εβδομάδες το Ισραήλ, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής θα στείλουν 500 πυράβλους αντιαεροπορικούς για Patriot και για τα NASAMS αντιαεροπορικά συστήματα στην Ουκρανία, σύμφωνα με δημοσίευμα της εφημερίδας Wall Street Journal. Γιατί γίνεται αυτό? Αυτό γίνεται γιατί ό,τι είναι να κάνει η κυβέρνηση Biden το κάνει τώρα. Έρχεται ο Τραμπ και πιθανότατα θα αλλάξει την πολιτική των ΗΠΑ έναντι της Ουκρανίας. Πάντως σημειώνω ότι τα όπλα αυτά δεν είναι επιθετικά, με βάση αυτά που γνωρίζουμε, ότι είναι μόνο αμυντικά αντιαεροπορικά. Και όντως έρχονται σε μια στιγμή όπου χθες, και δεν είναι άσχετο με το εκλογικό αποτέλεσμα, και η Ρωσία και η Ουκρανία έκαναν τη μεγαλύτερη αεροπορική επίθεση με μη επανδρομένα αεροσκάφη. Και η μία εναντίον της άλλης και οι δύο η μία εναντίον της άλλης. Τη μεγαλύτερη από την αρχή του πολέμου έκανε η Ουκρανία. Η Ρωσία όχι, αλλά ήταν μια πολύ μεγάλη. Η Ουκρανία εκτόξευσε μεγάλο αριθμό μη επανδρομένων αεροσκαφών. Το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας λέει εμείς καταρρίψαμε 70 μη επανδρομένα αεροσκάφη της Ουκρανίας σε 6 περιφέρειες της Ρωσίας. Μάλιστα πολλά από αυτά είχαν στόχο την πρωτεύουσα της Ρωσίας, τη Μόσχα, όπου 3 αεροδρόμια σταμάτησαν να δέχονται πτήσεις και οι πτήσεις που είχαν προορισμό εξετράψαν σε άλλα αεροδρόμια. Από την άλλη πλευρά η Ρωσία εκτόξευσε 145 μη επανδρομένα αεροσκάφη. Η πολεμική αεροπορία της Ουκρανίας λέει τα περισσότερα τα καταρρίψαμε, και έχουμε τώρα την πρώτη δήλωση από σύμβουλο του Τραμπ,
ο Μπράιαν Λάνζα, σύμβολος στρατηγικής του Ρεπουμπλικανικού Κόμματος, είπε στο BBC χθες Σάββατο ότι η νέα κυβέρνηση Τραμπ θα ζητήσει από τον Ουκρανό πρόεδρο Ζελένσκι ένα ρεαλιστικό όραμα για την ειρήνη. Και αν ο πρόεδρος Ζελένσκι έρθει στο τραπέζι και πει μπορούμε να έχουμε ειρήνη μόνο αν έχουμε την Κριμαία πίσω και την Κριμαία πίσω, θα δείξει σε εμάς ότι δεν είναι σοβαρός. Η Κριμαία χάθηκε. Το πρώτο καμπανάκι. Το πρώτο καμπανάκι. Λοιπόν, έχουμε για να κλείνουμε κιόλας, έχουμε ένα πολύ σημαντικό θέμα, την σχεδιαζόμενη αντεπίθεση της Ρωσίας στο Κούρσκ. Είπαμε ότι το Κούρσκ ήταν μια πραγματικά λαμπρή τακτική νίκη για τους Ουκρανούς, δηλαδή μπήκαν και κατέλαβαν έδαφος της Ρωσίας για πρώτη φορά μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, έτσι. Όμως δεν διακρίναμε ποιος ήταν ο στρατηγικός στόχος. Δεν υπήρχε στρατηγικός στόχος, υπήρχε μόνο επιχειρησιακός, δηλαδή να υποχρεωθεί η Ρωσία να μεταφέρει στρατεύματα από τη γραμμή του μετώπου στην Ουκρανία στο Κούρσκ για να αντιμετωπίσει τους Ουκρανούς, που ήταν μια καλά οργανωμένη επίθεση. Όμως αυτό δεν το έκανε η Ρωσία, το άφησε εκεί, συνέχισε να προελάβει και να καταλαμβάνει πόλεις, χωριά και εδάφη στην Ουκρανία και τι έκανε? Πήρε 10.000 στη βάση συμφωνίας που είχαν κάνει με τους Κορεάτες, πήρε 10.000 Κορεάτες, τους εκπαίδευσε, τους έχει τώρα στο Κούρσκ και μάλιστα ο Ζελένσκι είπε ότι ήδη ορισμένοι έχουν εμπλακεί σε μάχες και κάποιοι μάλιστα και σκοτώθηκαν, λέει. Άρα δεν πέτυχε ο στόχος που ήταν να αποσύρουν δυνάμεις για να αντιμετωπίσουν την εισβολή στο Κούρσκ. Θα δούμε τις επόμενες μέρες που θα ακολουθήσει η μεγάλη αντεπίθεση της Ρωσίας ποια θα είναι η κατάληξη αυτής της υπόθεσης. Πάντως έχουμε σοβαρές αντιδράσεις. Νότια Κορέα, η Ιαπωνία, Αυστραλία και Νέα Ζηλανδία αντιδρούν στην εμπλοκή της Κορέας, όπως επίσης αντιδρά και ο Ρούτε, ο οποίος θέλω να μιλήσω, λέει, με τον Τραμπ για να συζητήσουμε την εμπλοκή της Βόρειας Κορέας, η οποία αποτελεί, κατά τη γνώμη του, απειλή όχι μόνο για την Ευρώπη αλλά και για τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Και σήμερα, λέει, υπέγραψε το διάταγμα που στην ουσία πέρασε από την κάτω και άνω Βουλή η συμφωνία αμοιβαίας αμυντικής συνδρομής Ρωσίας-Βόρειας Κορέας. Υπέγραψε σήμερα και το διάταγμα και πλέον είναι απολύτως νόμιμη και με βάση το εσωτερικό δίκαιο και το διεθνές δίκαιο η παρουσία κορεατικών στρατευμάτων, βορειοκορεατικών στρατευμάτων στην Ρωσία. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Εύχομαι καλή εβδομάδα από αύριο. Να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα. Οι ενότεροι αξιωματούχοι των μυστικών υπηρεσιών ανέκριναν τον ταγματάρχη για τις συνθήκες κάτω από τις οποίες κατόρθωσαν οι Κενιάτες πράκτορες να απαγάγουν τον Κούρδο ηγέτη και τελικά να βρεθεί στα χέρια της ΜΙΤ και στα κελιά του νησιού Ήμραλη.